και κάπου 40-45 μοναχές πήγαν επίσκεψη σε ένα άλλο μοναστήρι. Επιστρέφοντας, πέρασαν από την Αθήνα να πάρουν την ευχή του Γέρου Πορφύριου, αλλά είχε ήδη νυχτώσει. Και είπε η γερόντισσα ηγουμένη ότι αδερφές, θα πάρουμε απλώς την ευχή του γέροντα και πρέπει να φύγουμε. Δεν θα κάτσουμε, δεν θα μιλήσουμε, θα φιλήσουμε το χέρι του μόνο και να φύγουμε, γιατί νυχτώσαμε και δεν πότε να φτάσουμε στο μοναστήρι μας. Το μοναστήρι από την Αθήνα είναι 4 ώρες όταν δεν έχει κίνηση, 5 ώρες με την κίνηση. Δεν μπορούμε να φτάσουμε, ας πούμε, μεσάνυχτα ταξιδεύουμε. Πήγανε πράγματι στο γέροντα, ο γέροντας χάρηκε που πήγαν τόσες πολλές μοναχές, λέει κάτσετε. Τι θα κάνουμε, κύριε, από ευγένεια έκατσαν, κάτσε, τους μιλά. Η γερόντισσα καθώς στα κάρβουνα. Λέει, τι θα κάνουμε, Παναγία μου, και στον το ρολόι, περνούσε η ώρα. Λέει, γέροντα, συγγνώμη, λέει, περιμένετε. Μα γέροντα, πρέπει να φύγουμε, μη βιάζεστε. Μα γέροντα, με σπερνεί το λεωφορείο, θα προλάβετε. Μου έλεγε η ίδια γερόντισσα, μου λέει, έσκασα, μου λέει. Κοιτούσα το ρολόι, καθόμουν πας στα κάρβουνα. Στο τέλος δεν άντεξα. Και πήγα στον άγχος, σηκώνεται πάνω, λέει, γέροντα, συγγνώμη, πρέπει να φύγουμε. Καλά, τη λέει, τι κάνεις έτσι, λέει, τι αχώθηκες. Καλά, να φύγεις, εντάξει, άτε να φύγετε. Φίλουν το χέρι του γέροντα οι μοναχές, τρέχουν όλες κάτω να πάνε στο λεωφορείο. Μπαίνουν στο λεωφορείο, μόλις πάει να ξεκινήσει, βγαίνει μια άλλη μοναχή που έμενε εκεί στο γέροντα και φωνάζει, ο γέροντας θέλει τη γερόντισσα να έρθει πάνω, τη ηγουμένη να έρθει πάνω. Αμάν, τι πάθαμε. Κατεβαίνει η ηγουμένη, τρέχει πάνω, τι είναι γέροντα. Τους λέει, ξέρεις, λέει, έκαναν και ένα ραδιοσταθμό εδώ την εκκλησία και μεταδίδει πολύ ωραία πράγματα. Κάτσε, σου βάλω να ακούσεις. Λοιπόν, κάθεται εκείνη εκεί, της πατάει το κουμπί του ραδιοφώνου να ακούσει, ξέρω, την περαϊκή εκκλησία. Αμάνα μου, αυτή να τρελαθεί. Οι άλλες μέσα στο λεωφορείο την έπιασε τέλος πάντων, λέει, γέροντα, σας παρακαλώ, βρε αφίος, δεν γίνεται. Λέει, καλά, βρε, τι κάνεις έτσι, θα προλάβεις. Αφού γελούσε ο γέροντας, θα προλάβεις, μη φωνάζεις. Κοιτούσα, λέει, το ρολόι, ήταν 7.30, 8 παρα 20, 8 παρα 4, 8 παρα 10. Και λέγα, Παναγία μου, τι ώρα θα φτάσουμε στο μοναστήρι, όχι, τα μεσάνυχτα. Έφυγα 8 και 10, λέει, από το κελίν του. Είδα το ρολόι του. Πάω να φύγω, της λέει ο γέροντας, ξέρεις, έχει μια κοπέλα εδώ, την περνάτε από μέσα από την Αθήνα να κατεβάσετε. Αμάνα μου, λέει, τώρα μπούμε και μέσα στο κέντρο της Αθήνας, πότε θα βγούμε από εκεί μέσα. Αφού της είπε και ο γέροντας από σεβασμό, λέει, την πάρουμε, τι έκανα, την πάρουμε. Τη φόρτωσαν για την κοπέλα, 8 και 10 φύγαν από το κελί του γέροντα. Μπαίνουμε στην Αθήνα, μπλέκουμε στην κίνηση, ήθελε να βάλει και βενζίνη ο κύριος ο λεωφοριούχος, τέλος πάντων, ταξίδευσαν, πήγα στο μοναστήρι, 5 ώρες δρόμο. Φτάσα στο μοναστήρι και είχα και μέσα στο λεωφορείο και κάποιες μοναχές από την Άρτα που τις παίρναν μαζί τους για να επισκεφθούν το μοναστήρι το άλλο, φέραν και οι φιλοξενούμενες. Ένα λεωφορείο 50 άτομα, παιδιά, 50 μοναχές μέσα. Φτάνω στο μοναστήρι, έλεγε γερόντισσα, θα φτάσουμε γύρω στις 1-2 τα μεσάνυχτα. Ποιος θα μας ανοίξει τώρα, τι θα γίνει, τι ανησυχούσε. Παραδόξως το μοναστήρι ήταν φωτεινό, φωταγωγημένο, ήταν κάποια μοναχή στην πόρτα. Τους περάστε μέσα, η γερόντισσα αγανάκτησε, λέει, τέτοια ώρα δεν πήγαν να κοιμηθούν αυτές ακόμα. Τέλος πάντων, ήθελα να τις μαλώσει, αλλά ντρεπόταν τις ξένες. Λέει, γερόντισσα, καλώς ήρθατε, ξέρω εγώ, μαζεύτηκα όλες οι μοναχές. Η γερόντισσα λέει, καλά, τέτοια ώρα ακόμα δεν πήγαν να κοιμηθούν, τρέπεστε, ας πούμε, έχουμε και ξένες, διότι αργά. Κάτσε στον οδικό να τις κεράσουν. Αλλά η γερόντισσα παραξενευόταν, λέει, μα τι τρελάθηκαν αυτές. Περίμενα μέχρι τώρα. Λέει, γερόντισσα, να φάμε, περιμένουμε να φάμε. Λέει, καλά, μπα, είσαστε με τα καλά σας. Κάτσε τόση ώρα, 2 τα μεσάνυχτα, περιμένετε να φάμε. Η μοναχιστή και τους λέει, γερόντισσα, συγγνώμη, λέει, τι έπαθε η γερόντισσα. Λέει, τι έπαθα, είναι ώρα αυτή να κάτσετε νηστικές. Μεσάνυχτα μας περιμένετε, μα να έρθουμε. Λέει, γερόντισσα, μα τι ώρα είναι. Κοιτάζει το ρολόι της, 8 και 20. Πώς έγινε αυτό το πράγμα, παιδιά, μπορείτε να εξηγήσετε. Σε 10 λεπτά διήνυσαν απόσταση 5 ωρών. Και να πεις, τα μια ζαλίστηκε. Και λέει ανοησίες. Ένα ολόκληρο λεωφορείο. Και μας το είπε η ίδια ηγουμένη που ήταν στο λεωφορείο. Οι πατέρες θυμούνται. Πώς γίνεται αυτό το πράγμα.
Και δεν έφτανε αυτό, την παίρνει και την άλλη μέρα πρωί ο γέροντας τηλέφωνο και λέει, πρόλαβες το μοναστήρι ανοιχτό? Αυτή πήγε για μια χείριση καρδίας. Είχε πρόβλημα με την καρδία της η γερόντισσα. Έτσι γνώρισε τον κύριο Πορφύριο. Δεν τον ήξερε. Επέστρεψε από την εγχείρηση και το βράδυ είχαν αγρυπνία. Και έψαλε πολύ ωραία η ηγουμένη. Οι μοναχές άλλες λέει, γερόντισσα, ψάλε, ας πούμε. Ψάλε, ξέρω εγώ. Την έφερα έτσι σε μια εύθυμη διάθεση και πήγε να ψάλει. Αλλά όταν ήρθε η ώρα, έψανε το Άγιος ο Θεός, Άγιος Χριστός, Άγιος Αθάνατος, εκεί στα μουσικά παιδιά, πώς να πούμε, βγαίνει πιο πολλά η φωνή, ας πούμε, έχει μια υψηλή νότα. Και όπως ψάλουν και οι γυναίκες ψήφωνα και αυτή η δυνατή φωνή της, πίεσε τον εαυτό της και έψαλε δυνατά. Αλλά αισθάνεται και ένα κράκ μέσα της και αμέσως κατάλαβε ότι κάτι πρόβλημα συνέβηκε στην εγχείρηση. Ούτε είχε να ακούσει περί Γεροπορφύριου, ούτε τον ήξερε, ούτε την ήξερε. Τέλος η λειτουργία, πάει στο κελτίν της. 4 ώρα το πρωί. Χτυπάει το τηλέφωνο. Σηκώνει το τηλέφωνο. Τέτοια ώρα, ποιος? Στο τηλέφωνο. Σηκώνει το τηλέφωνο, της λέει, είμαι ο πατέρ Πορφύριος. Από την Αθήνα, από τον Οροπό. Χαίρομαι πολύ γέροντα. Κάτι ψευτάκουσαν αυτοί. Της λέει, ρε παιδάκι μου, λέει, τι ήταν αυτόν το αθάνατος που είπες? Λέει, το Άγιος Αθάνατος. Λέει, τι ήταν αυτόν το αθάνατος που είπες? Λέει, εχειρισμένη γυναίκα. Ευτυχώς, λέει, που σε άκουσε ο αθάνατος και σε κλείδωσε από το θάνατο. Γιατί, λέει, θα έμεινε στον τόπο κανονικά έτσι που είπες. Εκείνη τα χάσε. Πού ήξερε ο γέροντας αυτό το πράγμα? Δηλαδή, πού το άκουσε?